Γεια σας παιδιά, Brawl Gym TV εδώ. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο, μετά από περίπου 1,5-2 μισό χρόνο βίντεο που έχω να κάνω, θα σας κάνω τώρα βίντεο, ναι. Λοιπόν, σήμερα θα σας μάθω πώς να περιστρέψετε μια μπάλα του μπάσκετ στο δάχτυλό σας, κάπως έτσι, μισό. Ναι, είναι σχετικά εύκολο. Γενικότερα, άμα συνεχίσω να κάνω βίντεο που λογικά θα συνεχίσω απλά πιο αερά, μπορώ να κάνω κάπως στα 3 με 5 στο μήνα, γιατί εντάξει θα επικεντρωθώ κιόλας στο YouTube πολύ. Απλά θα κάνω βίντεο με έναν αερό χρόνο, δηλαδή το πώς θα κάνω. Και άμα είναι όπου θα κάνω, και άμα κάνω, θα είναι με βάση το μπάσκετ, ναι. Οπότε σήμερα θα σας μάθω πώς να περιστρέψετε μια μπάλα του μπάσκετ στο δάχτυλό σας. Για αρχή πρέπει να βρείτε, να επιλέξετε το δάχτυλο που θέλετε να μάθετε. Εγώ προτιμώ το δείκτη, τα περισσότερα άτομα προτιμούν το δείκτη, το πιο κλασικό είναι ο δείκτης. Άλλα άτομα προτιμάνε το μεσαίο δάχτυλο, διότι όταν περιστρέψεις την μπάλα πρέπει να στοχεύσεις στη μέση. Και επειδή το μεσαίο δάχτυλο είναι μεσαίο δάχτυλο, στοχεύει στη μέση πιο εύκολα. Εμένα δεν με βολεύει πάντως. Άλλα άτομα προτιμάνε τα άλλα δάχτυλα για δικό τους λόγο, για άλλο λόγο, και άλλα άτομα προτιμάνε το δείκτη, τον αντίχειρα, ξέρω εγώ, επειδή είναι πιο βαρύ. Λοιπόν, για αρχή πρέπει να πιάσετε με το καλό σας χέρι κάτω, από μένα είναι το δεξί, το καλό μου χέρι, και το κακό σας χέρι πάνω, έτσι, μονάχα με τα δάχτυλα. Και μετά γυρίστε το καρπό σας και το χέρι σας και τα δάχτυλά σας, και μετά δώστε λίγο όψη και δύναμη να πηδήξει προς τα πάνω η μπάλα, και μετά πιάστε την. Μετά από λίγη προπόνηση θα μπορείτε να το κάνετε και με ένα χέρι. Στις αρχές μπορεί να σας πέφτει, μετά όμως θα το μάθετε, γιατί είναι επίσης πολύ εύκολο. Όταν δεν μπορείτε να το πιάσετε, θα πρέπει να στοχεύσετε με το δάχτυλό σας στις μαύρες γραμμές, γιατί αυτές είναι που κάθονται και κρατάνε την ισορροπία. Λοιπόν, μετά από, ξέρω εγώ, 10 λεπτά κάθε μέρα, θα μπορείτε να το μάθετε. Εγώ η αλήθεια είναι ότι το έχω ξασκίσει και πάρα πολύ, αλλά ναι.